Να περάσουμε στην κυρία Σιδέρη. Η Ειρήνη Σιδέρη είναι ψυχίατρος και βέβαια υπαρξιακή συστημική ψυχοθεραπεύτρια. Το θέμα της είναι νευροβιολογία και ψυχοθεραπεία. Αποτελεσματικότητα της ψυχοθεραπείας στη θεραπευτική αντιμετώπιση του τραύματος. Έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου να είμαι εδώ σήμερα μαζί σας και να συζητήσουμε για ένα θέμα το οποίο συνδυάζει τις δύο μεγάλες μου αγάπες όσον αφορά το επιστημονικό πεδίο, που είναι η νευροβιολογία και η ψυχοθεραπεία και κυρίως η συστημική ψυχοθεραπεία, γιατί είμαστε συστημικοί θεραπευτές, και το πώς αυτά τα δύο έρχονται να συνδυαστούν στον χώρο του τραύματος και στη θεραπεία του τραύματος. Πολύ συχνά, όταν συζητάω με ανθρώπους κοινωνικά, όχι τόσο πολύ με θεραπευτές, με ρωτάνε, διαπιστώνω ότι έχουν την απορία πώς γίνεται, βρε Ειρήνη, η ψυχοθεραπεία να θεραπεύει, αφού δεν είναι μία πρακτική εφαρμογή, δεν είναι ένα χειρουργείο, δεν είναι φάρμακα. Μήπως είναι μία φιλοσοφική συζήτηση που κάπως ανακουφίζει, αλλά όχι μια πραγματική θεραπεία? Η απάντηση, και θέλω να είμαι ξεκάθαρη και σαφής, είναι όχι. Η ψυχοθεραπεία είναι μια σαφέστατα βιολογική θεραπεία. Τα τελευταία χρόνια... Εδώ πώς το γυρνάμε, πατάμε το space. Εδώ, ωραία. Τα τελευταία χρόνια, λοιπόν, έχουν αναπτυχθεί 3 νέοι επιστημονικοί κλάδοι, οι οποίοι μας έχουν επιτρέψει να έχουμε μια εκρηκτική αύξηση των γνώσεών μας στο πώς η ψυχοθεραπεία αφήνει το βιολογικό της αποτύπωμα στον εγκέφαλο. Οι 3 αυτοί κλάδοι είναι η νευροεπιστήμη, η οποία μελετάει το πώς ο εγκέφαλός μας εκτελεί τις πνευματικές του διεργασίες, η αναπτυξιακή ψυχοπαθολογία, που μελετάει την επίδραση των αρνητικών εμπειριών στην ανάπτυξη του εγκεφάλου, και η διαπροσωπική νευροβιολογία, που αφορά και πολύ εμάς τους συστημικούς θεραπευτές, που μελετάει το πώς η συμπεριφορά μας επηρεάζει τα συναισθήματα, τις σωματικές λειτουργίες και την νοοτροπία όσο μας περιβάλλουν. Γνωρίζουμε πλέον ότι το ψυχικό τραύμα είτε πρόκειται για ένα μεμονωμένο σοκαριστικό γεγονός, είτε πρόκειται για εκτεταμένα επαναλαμβανόμενα μικρότερης έντασης ερεθίσματα τραυματικά. Ναι, πιο κοντά. Δεν ακούγουμε, ναι. Συνιστά αποτύπωμα, δημιουργεί αποτύπωμα στην εμπειρία αυτή, στο νου, στον εγκέφαλο και στο σώμα του ατόμου. Αυτός είναι συχνά ο λόγος που εμείς οι θεραπευτές συναντούμε στα γραφεία μας ανθρώπους που, ενώ τα τραυματικά γεγονότα μπορεί να έχουν συμβεί και δεκαετίες πριν, οι θεραπευόμενοι δυσκολεύονται να γεφυρώσουν το χάσμα ανάμεσα στο τότε και στην τωρινή του ζωή. Με κάποιο μηχανισμό, τα τραύματα του τότε καθορίζουν το τώρα και επανέρχονται σαν να μην έχει περάσει μία μέρα. Ας πάμε λοιπόν στη στιγμή που γεννιόμαστε. Αμέσως αρχίζει να αναπτύσσεται το σύστημα προσκόλλησής μας, αναζητώντας εγκύτητα και ασφάλεια στο πρόσωπο που μας φροντίζει στην αρχή της ζωής μας. Το μητρικό πρόσωπο και το βρέφος... Συγγνώμη, ακούγεται κάτω? Ωραία. Όσο μπορείς κοντά στο μικρόφωνο. Ναι. Εκτός να σου δώσουμε Είμαι και ψηλή, κυρία Καραγιάννη. Να σου δώσουμε το μικρόφωνο αυτό. Όχι. Θα έρθω πιο κοντά. Λοιπόν. Το μητρικό πρόσωπο και το βρέφος ξεκινούν ένα χώρο για 2, μέσα από τον οποίο κωδικοποιούνται εμπειρίες στο να διαφοροποιεί το εγκέφαλο του βρέφους. Το μετεχμιακό μας σύστημα, ειδικά η αμυγδαλή στο δεξιό ημισφαίριο, αρχίζει να σχηματίζει άδειλες αναμνήσεις αυτών των εμπειριών, οι οποίες αποτελούνται από σωματικές αισθήσεις, συμπεριφορικές στάσεις, συναισθηματικές εκρήξεις, εκτιμήσεις ασφάλειας ή κινδύνου, αισθητηριακές εμπειρίες, τη μυρωδιά της πούδρας, το ζεστό χάδι στο δέρμα. Για τους πρώτους 12 με 18 μήνες αυτές είναι οι μόνες αναμνήσεις που καταγράφουμε και είναι ενσώματες, μη λεκτικές, αλλά παρόλα αυτά πλούσιες και θεμελιώδεις για την εικόνα που σχηματίζουμε για τον κόσμο. Διαμορφώνουμε δηλαδή μία δεξαμενή εντυπώσεων μέσα από την οποία περνούν όλες οι μεταγενέστερες εμπειρίες πριν κωδικοποιηθούν στον εγκέφαλό μας ή καταγραφούν στην αντίληψή μας. Καθώς επαναλαμβάνονται τα ίδια είδη εμπειριών, αρχίζουν και οργανώνονται πια σε βιωμένες προσδοκίες για το πώς λειτουργεί ο κόσμος των ανθρώπινων σχέσεων. Και αυτές οι προσδοκίες εδράζονται κάτω από το επίπεδο της συνειδητής μας επίγνωσης. Όταν μας παρουσιάζονται αργότερα στη ζωή οι άδειλες μνήμες μας, δεν νιώθουμε ότι θυμόμαστε κάτι.
αλλά έχουμε τη βιωμένη αίσθηση ότι αυτές συμβαίνουν τώρα. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε «θυμάμαι όταν», αλλά τις βιώνουμε ως την αλήθεια του τώρα. Θα ήθελα να σας προσκαλέσω να κάνουμε μία άσκηση λίγο, για να καταλάβετε αυτή την άδελη διάσταση. Μπορείτε να κλείσετε τα μάτια, όποιος θέλει, και να ανακαλέσει μία ευχάριστη εμπειρία από τις τελευταίες 2 εβδομάδες. Π.χ. ας πούμε για μένα θα ήταν ένα ευχάριστο φθινοπορεινό μπάνιο στη θάλασσα. Κρατήστε τη στο μυαλό σας για λίγο και περιγράψτε στον εαυτό σας την ιστορία αυτής της μνήμης. Προσέξτε ότι σας είναι τελείως ξεκάθαρο ότι η μνήμη αυτή ανήκει στο παρελθόν. Τώρα θέλω να δώσετε λίγο σημασία στο πώς το νιώθετε σωματικά. Το πιο πιθανό είναι ότι θα νιώσετε κάποια κατάλοιπα αυτής της βιωμένης εμπειρίας, δηλαδή μία αίσθηση χαράς στο στήθος, ένα μυδίασμα στα χείλη, ένα γλυκό συναίσθημα. Αυτή είναι η άδειλη διάσταση της μνήμης και είναι παρούσα στο τώρα, ενώ αυτό που σκέφτεστε μπορεί να έχει συμβεί 2 εβδομάδες πριν. Η άδειλη μνήμη, λοιπόν, είναι το παρελθόν που είναι αιώνια παρόν. Στην ενήλικη ζωή, αυτές οι μνήμες τροποποιούνται ως έναν βαθμό από τις μετέπειτα εμπειρίες μας στις σχέσεις, αλλά και επηρεάζουν τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τις σχέσεις. Δηλαδή, δημιουργείται ένας κύκλος όπου αυτό που άδειλα γνωρίζουμε συνεχώς επιβεβαιώνεται από τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε αυτό που συμβαίνει, αλλά και από τον τρόπο που η συμπεριφορά μας τείνει να διαμορφώσει τις καταστάσεις προς την κατεύθυνση του αναμενόμενου. Το γνωστό φαινόμενο σε όλους εμάς τους θεραπευτές της αυτοεκπληρούμενης προφητείας. Καθώς προχωράμε στο δεύτερο χρόνο της ζωής μας, τα κομμάτια τώρα της άδειλης μνήμης συγκεντρώνονται πλέον σε μια άλλη μορφή ενθύμησης που ονομάζεται έκδηλη μνήμη. Στην αναπτυσσόμενη μετεχμιακή περιοχή, η αμυγδαλή, που όπως σας είπα παίζει κεντρικό ρόλο στην άδειλη μνήμη, αρχίζει τώρα να συνδέεται με τον υπόκαμπο, ο οποίος χαρτογραφεί νοητικά την έκδηλη μνήμη, για να συνδέσουν τα κομμάτια σε μια συμπαγή εμπειρία με μια ημερομηνία που την ταξινομεί στο παρελθόν. Έτσι λοιπόν μπορούμε να πούμε αυτό συνέβη χθες. Δεν σημαίνει ότι η άδειλη μνήμη έχει παρέλθει, αλλά απλώς έχει συνδεθεί με μια νέα πηγή, την έκδηλη μνήμη. Παρόλο που αυτή η γενετικά καθοδηγούμενη νευρονική απαρτίωση εμφανίζεται το δεύτερο χρόνο, στους περισσότερους από εμάς γίνεται πιο σταθερή και συνεχίζεται μέχρι και την ηλικία των 4 με 6 ετών. Στους 24 μήνες τώρα, είμαστε έτοιμοι για ένα νέο βήμα στην ανάπτυξή μας, κατά το οποίο οι μετεχμιακές περιοχές που αναφέραμε αρχίζουν τώρα να συνδέονται με τις διάμεσες δομές του προμετωπιαίου φλοιού. Πρώτα στο δεξιό ημισφαίριο, όπου εντοπίζεται η βιωμένη αίσθηση που έχουμε για τον εαυτό μας, την προσωπική μας ιστορία, και μετά στο αριστερό ημισφαίριο, όπου η ιστορία μας διατυπώνεται με λέξεις και μπορούμε να πούμε πια «θυμάμαι όταν». Αυτό ονομάζεται αυτοβιογραφική μνήμη. Αν μας έχουν φροντίσει αρκετά τους πρώτους μήνες της ζωής μας, αυτό το στάδιο απαρτίωσης εδραιώνει την ικανότητά μας για ενσυναίσθηση και η οποία αναπτύσσεται με φυσικό τρόπο στο βαθμό που έχουμε λάβει φροντίδα. Παρόλο που αυτό το στάδιο απαρτίωσης είναι και αυτό επίσης γενετικά ριζωμένο, μπορεί να διακοπεί. Συγκεκριμένα γεγονότα, ιδίως αν είναι τραυματικά, μπορούν να παρεμποδίσουν αυτά τα πρώιμα στάδια σύνδεσης της άδειλης με την έκδηλη μνήμη και να διαταράξουν την απαρτίωση. Οι χημικές ουσίες του στρες που μας πλημμυρίζουν και η τάση του μυαλού μας να διασπάται όταν βρίσκεται σε συνθήκες μεγάλου στρες μπορεί να κρατήσουν την άδειλη διάσταση αποσυνδεδεμένη από την έκδηλη και την αυτοβιογραφική υπενθύμηση, αφήνοντας το άτομο στο έλεος των άδειλων αναμνήσεών του. Αυτή η απώλεια της ελευθερίας να επιλέξεις συνειδητά τον τρόπο που θα ανταποκριθείς είναι μία από τις πιο εξουθενωτικές και αποθαρρυντικές πτυχές της αποσύνδεσης της άδειλης μνήμης. Η κατανόηση αυτών των διαφορετικών τύπων μνήμης μπορεί να βοηθήσει εμάς τους θεραπευτές να δούμε πιο καθαρά τους ανθρώπους και να διακρίνουμε μοτίβα της άδειλης μνήμης σε κινήσεις, σε στήσεις του σώματος, στη συσσόρευση συναισθημάτων, σε αντιλήψεις που δεν βγάζουν κάποιο νόημα στην τρέχουσα πραγματικότητα. Θυμάμαι πάντα τα λόγια της δασκάλας μου, της κυρίας Καραγιάννη,
να λέει όταν η αντίδραση του θεραπευόμενου δεν αντιστοιχεί σε αυτό που συμβαίνει στο τώρα, κάτι βαθύτερο δικό του αγγίζεται, που μπορεί να μην το συνειδητοποιεί αυτή τη στιγμή. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Ένα μέλος της ομάδας μπορεί να είναι πεπισμένο ότι όλοι στο δωμάτιο είναι εναντίον του, της θεραπευτικής ομάδας. Παρόλο που η αποδοχή και η ενσυναίσθηση από την πλευρά της ομάδας είναι ξεκάθαρα στο θεραπευτή. Η κατανόηση των άδειλων πτυχών αυτής της αντίληψης μπορεί να βοηθήσει το θεραπευτή να διατηρήσει την επικοινωνία, αντί να προσπαθήσει να αμφισβητήσει αυτή τη βιωμένη εμπειρία με γνωστικά μέσα, που δεν θα φέρει αλλαγές στην άδειλη μνήμη. Όταν αυτός ο άνθρωπος βιωματικά, και το τονίζω, αρχίζει να αντιλαμβάνεται ότι τον κατανοούν και τον αποδέχονται, τότε η άδειλη μνήμη μπορεί να γίνει πιο ανοιχτή σε αλλαγές. Αυτή η αίσθηση ότι τον αισθάνονται και τον καταλαβαίνουν τη δεδομένη στιγμή, του προσφέρει μία καινούργια εμπειρία που ακυρώνει προηγούμενες βεβαιότητες. Ένα από τα πλεονεκτήματα της ομαδικής ψυχοθεραπείας είναι η μεγάλη πιθανότητα τα νευρικά δίκτυα που ενέχουν τις πρώιμες άδειλες εμπειρίες μας να πυροδοτηθούν από άλλα μέλη που φέρουν τα ζητήματα στην ομάδα. Και την ίδια στιγμή η ομάδα να είναι ένα περιβάλλον γεμάτο ενσυναίσθηση, ικανό να υποστηρίξει τον πόνο και τον φόβο που αναδύονται. Τα πρότυπα της άδειλης μνήμης φαίνεται να αλλάζουν με δύο βασικούς τρόπους. Κάτω από το επίπεδο της συνειδητής επίγνωσης, ο συντονισμός μπορεί να επιτρέψει την επανασύνδεση της μετεχμιακής περιοχής με μοτίβα ασφαλούς προσκόλλησης. Και σε ένα πιο συνειδητό επίπεδο, όταν αφήνοντας τις μνήμες αυτές να λάβουν την πλήρη συναισθηματική τους έκταση και να το διαχειριστούμε αυτό, να μην το βάλουμε κάτω από το χαλάκι, τότε τις καθιστούμε πιο ανοιχτές στο μετασχηματισμό. Από τη ζωντανή επαφή της ψυχοθεραπείας, οι άδειλες μνήμες εισέρχονται στην έκδηλη επίγνωσή μας και είναι πλέον σε θέση να συναντήσουν εμπειρίες στο εδώ και τώρα, οι οποίες διαψεύδουν τις αλήθειες της προγενέστερης άδειλης γνώσης. Έτσι μπορούν να είναι σε θέση να δεχτούν νέες πληροφορίες που αφορούν τις σχέσεις και να μετασχηματίζουν το πώς τις βιώνουμε, καθώς και να ενσωματωθούν στο εξελισσόμενο συνεκτικό αφήγημα της προσωπικής μας ζωής. Το μήνυμα είναι λοιπόν πως όταν οι άδειλες και οι έκδηλες μνήμες είναι τελείως αποκομμένες μεταξύ τους, περιορίζουν την ελευθερία του ατόμου να επιλέξει συνειδητά τον τρόπο αντίδρασης. Ενώ όταν έχει επέλθει η απαρτίωση, τα γεγονότα μπορεί να παραμένουν στη μνήμη αναλύωτα, να τα θυμάται, δεν του προκαλούμε αμνησία. Αλλά η συναισθηματική φόρτιση, οι αρνητικές πεποιθήσεις, οι έντονες αντιδράσεις μπορεί να αλλάξουν σημαντικά, βοηθώντας τα άτομα να μετασχηματίσουν τις τραυματικές εμπειρίες και να τις ενσωματώσουν στο συνεκτικό αφήγημα της προσωπικής του ζωής. Όπως γνωρίζετε πολύ καλά, ο ανθρώπινος εγκέφαλος αποτελείται από το αριστερό και το δεξί ημισφαίριο. Το αριστερό αναλαμβάνει το λόγο, θυμάται γεγονότα, στατιστικά στοιχεία, συγκρίνει, καταλαβαίνει συσχετισμούς, ενώ το δεξί είναι ενστικτώδες, είναι συναισθηματικό, είναι οπτικό και απτικό. Το δεξί, λοιπόν, είναι ο φορέας της εμπειρίας, ενώ το αριστερό αναλαμβάνει τη συνειδητή αξιολόγηση και περιγραφή της εμπειρίας. Το δεξί ημισφαίριο θα το αναγνωρίσετε από μορφασμούς, από τη γλώσσα του σώματος, το ηχόχρωμα, την παραγωγή ήχων αγάπης, κατανόησης. Πολύ εντυπωσιακό και θέλω να σας το πω αυτό, να το μοιραστώ μαζί σας, είναι ότι μέσα στη μήτρα πρώτα αναπτύσσεται ο δεξιός εγκέφαλος, το δεξί ημισφαίριο, για να μπορέσει να εξασφαλίσει τη μη λεκτική επικοινωνία μεταξύ μητέρας και βρέφους. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πόσο σημαντική είναι η σύνδεση, η απαρτίωση των δύο ημισφαιρίων. Μελέτες με fMRI έχουν δείξει πως άτομα τα οποία έχουν υποστεί ψυχικό τραύμα, η περιοχή του Μπροκά, που είναι το κέντρο του λόγου στο αριστερό ημισφαίριο, σκοτεινιάζει κατά τη διάρκεια παρεμβλητών αναμνήσεων του τραύματος. Αυτό σημαίνει ότι την ώρα εκείνη το άτομο χάνει την ικανότητά του να παράγει λογικές σκέψεις, να εντοπίσει τη σχέση αιτίας-αποτελέσματος, να συλλάβει συνέπειες των πράξεών του. Όταν τα άτομα με ψυχικό τραύμα έρθουν αντιμέτωπα με κάτι που τους θυμίζει το παρελθόν, ο δεξιός τους εγκέφαλος αντιδρά σαν να συμβαίνει το τραυματικό γεγονός στο παρόν. Είναι δηλαδή έρμεο της άδειλης μνήμης του που εδρεύει στην αμυγδαλή του δεξιού ημισφαιρίου.
επειδή έχει διακοπεί η σύνδεση αριστερού και δεξιού ημισφαιρίου, δεν μπορεί να συνειδητοποιήσει ότι το βίωμά τους είναι μία αναπαράσταση απλώς του παρελθόντος. Το βιώνουν ως τώρα και αισθάνονται εξαγριωμένοι, ντροπιασμένοι, τρομοκρατημένοι. Ο εγκέφαλος μπαίνει σε μια κατάσταση έντονου στρες, σε μια κατάσταση πάλης, μάχης ή παγώματος. Ακολούθως, ενεργοποιείται το αυτόνομο νευρικό σύστημα και ο άξονος υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια, με αποτέλεσμα να μπαίνει σε αντίδραση στρες όλο το σώμα. Να εμφανίζει ταχυκαρδία, ταχύπνοια, αύξηση αρτηριακής πίεσης, σύσπαση των μειών, να αυξάνονται τα επίπεδα κορτιζόλη στο αίμα, να αυξάνεται η αδρεναλίνη. Με λίγα λόγια, ο λογικός εγκέφαλος είναι ανίκανος να πείσει τον συναισθηματικό εγκέφαλο να παραιτηθεί από τη δική του πραγματικότητα. Η επιστήμη έχει δείξει πως οι νευρώνες που ενεργοποιούνται μαζί συνδέονται και μεταξύ τους. Όταν ένα κύκλωμα ενεργοποιείται επανειλημμένα, μπορεί να μετατραπεί σε τυπική ρύθμιση, σε αυτόματο πιλότο, που λέει ο κ. Καραγιάννης, και να γίνει η πιθανότερη απάντηση σε ένα ερέθισμα. Αν δηλαδή αισθάνεστε ασφάλεια και αγάπη, συνέχεια, αυτό είναι το βασικό μοτίβο, ο εγκέφαλός σας εξειδικεύεται στην ανακάλυψη, στο παιχνίδι, στη συνεργασία. Εάν αισθάνεστε φοβισμένος και ανεπιθύμητος, εξειδικεύεται στη διαχείριση συναισθημάτων φόβου και εγκατάλειψης. Μην ξεχνάτε πως ο βασικότερος ρόλος του εγκεφάλου μας είναι η διασφάλιση της επιβίωσής μας, ακόμα και κάτω από τις χειρότερες συνθήκες. Πριν σας μίλησα για τη σημαντικότητα της σύνδεσης των μετεχμιακών περιοχών του εγκεφάλου μας με το μετωπιαίο φλοιό. Ο αγαπημένος μου είναι ο μετωπιαίος φλοιός. Ο μετωπιαίος φλοιός είναι ο υπεύθυνος για όλα όσα μας κάνουν μοναδικούς στο ζωικό βασίλειο. Μας επιτρέπει να χρησιμοποιούμε το λόγο, την αφηρημένη σκέψη, να απορροφούμε και να αφομοιώνουμε πληροφορίες, να τους δίνουμε νόημα, να σχεδιάζουμε, να φανταζόμαστε, να στοχαζόμαστε, να φτιάχνουμε σενάρια για το μέλλον, να προβλέπουμε, να έχουμε δημιουργικότητα. Μία πολύ ωραία έκφραση του Βάντερ Κόλκ, του ψυχιάτρου που ασχολείται και με το τραύμα, είναι ότι πολλές γενιές στενά συνεργαζόμενων μετωπιαίων λοβών δημιούργησαν τον πολιτισμό. Δεν γίνεται σε μία ομιλία που αφορά την νευροβιολογία να μην αναφέρουμε τους κατοπτρικούς νευρώνες. Οι νευρώνες αυτοί είναι τα κύτταρα του εγκεφάλου μας που πυροδοτούνται όταν αντιλαμβανόμαστε κάποιον άλλον να εκτελεί μία ενέργεια με παρόμοιο τρόπο όπως και εμείς οι ίδιοι εκτελούμε ή προβάλλουμε νοητικά την αντίστοιχη ενέργεια. Είναι δηλαδή τα κύτταρα που καθρεφτίζουν τον άλλον μέσα στον εγκέφαλό μας. Συνδέουν τα άτομα μεταξύ τους καταγράφοντας συμπεριφορές, συναισθήματα και προθέσεις των άλλων, ως αν να συμπεριφερόμασταν εμείς, να αισθανόμασταν εμείς, να βιώναμε εμείς. Οι ίδιοι αυτοί οι νευρώνες μας κάνουν και ευάλωτους στην αρνητική συμπεριφορά των άλλων, έτσι ώστε να αντιδρούμε στο θυμό τους με οργή, με κλείσιμο, με πτώση του ηθικού μας. Εξαρτάται και από τον κάθε άνθρωπο. Η ψυχοθεραπεία στοχεύει στην αποκατάσταση αυτής της ικανότητας να καθρεφτίζουμε με ασφάλεια τους άλλους και να καθρεφτιζόμαστε από εκείνους. Τι γίνεται λοιπόν σε έναν άνθρωπο που έχει υποστεί τραύματα, είτε μεγάλα, είτε μικρά επαναλαμβανόμενα και έχουν συμβεί όλα όσα ανέφερα παραπάνω. Δηλαδή, έχει χαλάσει η σωστή απαρτίωση του εγκεφάλου. Η άδειλη μνήμη είναι ανεξέλεγκτη. Ο μετωπιαίος φλοιός, όχι και τόσο αποτελεσματικός. Οι κατοπτρικοί νευρώνες αναγνωρίζουν και καθρεφτίζουν κινδύνους. Το αυτόνομο νευρικό σύστημα παίρνει εύκολα φωτιά. Τελείωσε. Είμαστε καμένα χαρτιά. Ευτυχώς όχι. Έχω καταλήξει ότι η φύση μάλλον μας αγαπάει πολύ. Πάλι εδώ η επιστήμη έρχεται να μιλήσει για την νευροπλαστικότητα του εγκεφάλου. Μέχρι τη δεκαετία του 80 και αργότερα, εγώ θυμάμαι και στα δικά μου φοιτητικά χρόνια, που δεν ήταν προϊστορικά, δεκαετία του 90, οι επιστήμονες πίστευαν πως ο εγκέφαλός μας είναι πλήρως διαμορφωμένος και δεν μπορεί να μετασχηματιστεί κατά την ενήλικη ζωή. Μπορεί μόνο να αποπίπτει, δηλαδή να πεθαίνει. Ευτυχώς για μας αυτό δεν είναι αληθές. Όροι όπως φλοιική επαναδρομολόγηση, νευρογένεση, εγκεφαλική νευρονική αναδιοργάνωση, ευτυχώς έχουν μπει στη ζωή μας. Εδώ είναι πολύ χρήσιμη μία μεταφορά. Όπως η αερόβια γυμναστική σμιλεύει τους μυς, έτσι και η ψυχοθεραπεία μπορεί να σμιλεύσει τη φαιά ουσία, αναδιοργανώνοντας τα νευρονικά δίκτυα με τρόπους που τώρα η αλήθεια είναι αρχίζουμε να κατανοούμε σε βάθος.
Μελέτες έχουν δείξει ότι οι ψυχολογικές παρεμβάσεις προκαλούν μεταβολικές αλλαγές σε περιοχές του εγκεφάλου. Οδηγούν σε ομαλοποίηση εγκεφαλικών δομών στα βασικά γάγλια, στην αμυγδαλή, στον υπόκαμπο. Συνδέονται με αυξημένη αιματική ροή σε περιοχές του μετωπιαίου φλοιού. Και πολλές έρευνες έχουν αποδείξει πια ότι άτομα που υπευλήθησαν σε ψυχοθεραπεία επί 1 χρόνο παρουσίασαν αξιοσημείωτες αλλαγές σε δομικούς και νευροβιολογικούς δείκτες, σε αντίθεση με άτομα που δεν είχαν λάβει θεραπεία. Τι επιτυγχάνεται, λοιπόν, μέσα σε μια ψυχοθεραπευτική διεργασία και κυρίως σε μια ομαδική ψυχοθεραπεία? Είναι ένα περιβάλλον με πληθώρα ερεθισμάτων, συναισθηματική διέγερση και βέλτιστα επίπεδα στρες που απαιτούνται για την εγκεφαλική αλλαγή. Δίνεται η δυνατότητα για νέες εμπειρίες και βιώματα που αρχίζουν να αμφισβητούν προηγούμενες βεβαιότητες. Δίνεται η δυνατότητα για μετεχμιακές συνεχίσεις, δηλαδή για συντονισμό των δεξιών ημισφαιρίων μας μέσω των κατοπτρικών νευρώνων, με αποτέλεσμα να δημιουργείται μια αμοιβαία ανταλλαγή και εσωτερική προσαρμογή, με τις οποίες ο ένας ρυθμίζει την εσωτερική κατάσταση του άλλου. Δημιουργούνται νέες σχέσεις σε κλίμα εμπιστοσύνης και σεβασμού, με αποτέλεσμα τα μέλη να συνάγουν στους μετωπιαίους τους λοβούς νέους κανόνες που διέπουν τις σχέσεις με τους άλλους. Ενώ η αμυγδαλή τους καταγράφει ασφάλεια και λέει «θυμίσου το αυτό, είναι σημαντικό». Όπως λοιπόν η δυσλειτουργία και η παθολογία προκύπτουν μέσα από τις κακοποιητικές σχέσεις, έτσι και η μάθηση και η αλλαγή προκύπτουν μέσα από τις σχέσεις και τις διυποκειμενικές στιγμές, τις στιγμές της συνάντησης. Βλέπουμε λοιπόν ότι η επιστήμη έρχεται πλέον σήμερα να αποδείξει βιολογικά όλα αυτά που μεγάλοι θεραπευτές είχαν παρατηρήσει και περιγράψει κλινικά στο παρελθόν, καθώς και να δείξει με τρόπο απτό το πώς επιτυγχάνει τη δουλειά μας μέσα σε ένα ψυχοθεραπευτικό γραφείο. Τέλος, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μια δική μου κλινική παρατήρηση, η οποία ευτυχώς βλέπω ότι επιβεβαιώνεται διαβάζοντας και από τις έρευνες. Μια βασική γνώση νευροβιολογικών μηχανισμών από την πλευρά του θεραπευτή και εκπαίδευση λίγο προς τους θεραπευόμενούς μας για το πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος και ο νους τους, μπορεί να τους βοηθήσει να δουν κάποια από τα ζητήματά τους ως νευροβιολογικά ζητήματα και όχι ως ελαττώματα του χαρακτήρα. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε μείωση της ντροπής και της ενοχής που νιώθουν, να ενισχύσει τη συμπόνια που δείχνουν προς τον εαυτό τους, να προσφέρει αισιοδοξία ότι και μακροχρόνια ζητήματα είναι δυνατόν να αντιμετωπιστούν. Και όλα αυτά είναι ισχυροί παράγοντες νευροπλαστικότητας. Θα ήθελα να κλείσω λοιπόν λέγοντάς σας ότι, όπως πολύ σωστά η ψυχανάλυση έχει τονίσει ότι οι αρχικές μας σχέσεις διαμορφώνουν τη δομή του εγκεφάλου μας και ισχύει, η σύγχρονη επιστήμη έρχεται να συμπληρώσει πως και η απέραντη θάλασσα των διαπροσωπικών σχέσεων στην οποία πλέουμε δεν σταματά ποτέ να τροποποιεί το εγκεφαλικό μας δίκτυο. Αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ.